Πάμε τώρα να δούμε τι ακριβώς έχει συμβεί με τον Ντάνο του Survivor, που τον καταγγέλουν για το βίντεο που τον δείχνει να ρίχνει μπαλωθιές με όπλο. Πάμε να δούμε, παρακαλώ πολύ, το βίντεο το οποίο έχει ανεβάσει και να ακούσουμε και τα σχόλια, όπου του λένε ότι είναι παράνομο, τι παράδειγμα δίνει στα παιδιά μας. Πάμε να δούμε, παρακαλώ πολύ, τη στιγμή που ο Ντάνος ρίχνει τις μπαλωθιές του. Μάλιστα. Εδώ είναι ο Ντάνος. Εδώ είναι ο Ντάνος, εκεί είναι και οι μπαλωθιές. Για άσκοπες μπαλωθιές. Ναι, πρόκειται λένε, για ένα... Λένε οι χρήσεις του διαδικτύου. Για ένα έφημο. Ο ίδιος βέβαια και το έκανε για άλλο λόγο. Για πες μας. Ναι, είναι ένα έφημο την παραμονή της γιορτής της Παναγίας που ήταν χθες. Τον βλέπουμε εδώ πέρα να τηρεί το έφημο που κάνουν στο νησί του, στην Σκιάθο, να ρίχνει μπαλωθιές. Και μάλιστα να πούμε ότι με καραμπίνα. Και μάλιστα αυτό το βίντεο ανέβηκε, το ανέβασε μάλλον ο ίδιος, στην επίσημη σελίδα είναι του απλή στο, καραμπίνα, στο, στο διαδίκτυο. Είναι κυνηγητική. Απλή δεν δηλαδή. Δεν σας άκουσα. Μάλιστα. Ναι, αυτό τώρα βέβαια αυτή είναι η μία εικόνα. Από την άλλη υπάρχουν πάρα πολλές αντιδράσεις. Πάρα πολλές, κυρίως από γονείς που λένε ότι ο Ντάνος δυστυχώς, και χαίρομαι που το λένε δυστυχώς, αποτελεί για τα παιδιά μας παράδειγμα προς μίμηση. Θεωρούμε πως είναι πολύ άσχημο και κακό να τον βλέπουμε να πυροβολεί, να πιάνει ένα όπλο στα χέρια του, να ρίχνει στον αέρα μπαλωθιές, τέλος πάντων, να πυροβολεί. Τα παιδιά μας λέει τον βλέπουν τον Ντάνο και τον έχουν συνδυάσει σαν ένα παράδειγμα. Το θέμα εδώ είναι άντρα που κάνει γυμναστική, που πιστεύει στο Θεό κτλ. Το να πυροβολεί στον αέρα το θεωρούμε, λένε, άστοχο. Και έχουν συσχετίσει αυτό το βίντεο του Ντάνου με το τραγικό συμβάν που είχαμε με το παιδάκι το οποίο δέχτηκε μία αδέσποτη σφαίρα στη σχολική γιορτή. Και λένε δυστυχώς αυτά τα παραδείγματα και αυτές οι κινήσεις, ναι μεν είναι έθιμα, αλλά καμιά φορά η σφαίρα και το έθιμο μπορεί να έχει τραγική κατάληξη. Και θυμόμαστε όλοι τι συνέβη στο σχολείο, στο παιδάκι, το αγοράκι που είχε πάει στη σχολική γιορτή και βρέθηκε με μία σφαίρα και να πέφτει νεκρό. Εγώ θέλω να κάνω μία ερώτηση στους γονείς. Το έχουν πρότυπο τώρα το Survivor που παρακολουθούν τα παιδιά τους από την τηλεόραση? Είναι ένα πρότυπο για τη γυμναστική, είναι ένα πρότυπο ήδη. Ας τα πάνε σε γυμναστική και ναι, οκ. Okay, κοιτάξτε, δείτε όμως, πολλοί κόσμος και πολλά παιδιά, μην γελιόμαστε τώρα. Με την Αλίκη Βουγιουκλάκη, πόσα κορίτσια και εσείς, κυρία μου, γίνεται ηθοποιός, τη Βουγιουκλάκη βλέπατε και την είχατε πρότυπο. Με την είχατε, τη Βουγιουκλάκη. Ηθοποιός ήτανε. Τι ήτανε. Η συγχωρεμένη, η εθνική μας στάρ ήτανε. Αλλά όλοι όταν βλέπουν ένα προβεβλημένο πρόσωπο, καλός ή κακός σε την παιδική ηλικία, το έχουν ως πρότυπο. Δεν μιλάω για τα πρότυπα, μιλάω... Και ως παράδειγμα. Ως παράδειγμα. Πολλές γυναίκες και πολλοί τραγουδιστές έχουν πρότυπα. Τραγουδιστές. Δεν είναι κακό τώρα. Δεν βλέπουν Survivor και να πηγαίνουν να ανοίξουν κανένα. Το θέμα το βλέπουν. Το θέμα εδώ πέρα ότι βλέπουν κάτι καινούριο τώρα. Βλέπουν το παράδειγμα το συγκεκριμένο με τις μπαλωθιές και να υπάρχει κύμα αντιδράσεων. Καλός ή κακός, αυτά γίνονται αυτή τη στιγμή και ο κόσμος έχει αντιδράσει. Θεωρώ εγώ ότι είναι κακό και αρνητικό, ενώ βρισκόμαστε στο 2017 και θα έπρεπε σαν κοινωνία και σαν Ελλάδα που θέλουμε να λεγόμαστε Ευρώπη, αντί να πάμε ποια Ευρώπη να πούμε. Βήμα... Ποια Ευρώπη μου λες τώρα κι εσύ? Εγώ θέλω να αισθάνομαι Ευρωπαίος, ποια... τέλος πάντων. Ευρωπαίος, θα έλεγα τώρα τι μας έχουν κάνει. Λοιπόν. Ευρωπαίος, Θεός, Θεός, Ευρωπαίος. Βλέπουμε έναν άνθρωπο. Στους Ευρωπαίους. Βλέπουμε έναν άνθρωπο που είναι αυτή τη στιγμή. Βρε Έλληνες είμαστε τώρα. Ποια Ευρώπη μας κατέστρεψαν τώρα. Άσε μας τώρα, Βαγγέλη Καράλη τώρα. Πιέζει λίγο κολαγόνο, παιδί μου εδώ. Μου φαίνεται μου είσαι Ευρωπαίος! Λοιπόν. Ευρωπαίος! Δεν γίναμε Ευρώπη! Άσε μας τώρα, να μας τρελάνεις! Δεν γίναμε Ευρώπη από τους Ευρωπαίους! Είδαμε τι φάγαμε! Ήρθε το ευρώ, μας κατέστρεψε τώρα. Ευρώπη. Άσε μας τώρα εδώ πέρα. Ευρωπαίοι εκεί πέρα, θες Ευρωπαίους! Ο κόσμος εξυγχρονίζεται και αλλάζει. Ευρώπη. Αντί να έχουμε κάποια παραδείγματα ανθρώπους που αυτή τη στιγμή στα πανεπιστήμια Έλληνες κάνουν ένα τεράστιο έργο, καθηγητές, επιστήμονες κτλ. Βλέπουμε έναν άνθρωπο που το παιδί, μια χαρά παιδί, τίμιο είναι και εργατικό και χαμηλών τόνων. Και αγαπητό παιδί. Αλλά είναι ένα λάθος παράδειγμα αυτή τη στιγμή. Και πόσο μάλλον όταν έχει μια καραμπίνα και πυροβολεί έτσι, δεν ξέρω, για ένα έθιμο, καλό είναι να υπάρχουν έθιμα, αλλά από εκεί πέρα μην το προβάλλεις και όλα στο λογαριασμό σου στο Facebook. Κράτα το για τον εαυτό σου. Πάντως ο κύριος Πολάκης συμφωνεί μαζί του. Ναι, γιατί το έκανε. Του συμφωνεί μαζί του και λέει βεβαίως μπαλωθιές. Αλλά όταν
Το πιάσει η αστυνομία κάποιον και κάνει άσκοπες ρήψεις όπως αυτές εδώ, δικάζονται. Έχω βρεθεί εγώ στην Κρήτη και να συλλαμβάνουν και να γίνεται μήνυση της αστυνομίας και να συλλαμβάνονται γονείς που γεννήσανε η κόρη τους παιδάκι, βγήκε το πρώτο το αγόρι, ρίξε δύο μπαλωθιές και πηγαίνανε και τους συλλαβεί η αστυνομία και φάγανε και ποινή. Το κορίτσι είναι μπαστάρι. Και υπάρχει και ποινή. Άρα εδώ πέρα τίθονται πολύ σοβαρά θέματα. Υπάρχουν κάποιες περιοχές άβατο όπως η Κρήτη σε κάποια ποιος, τέτοια πράγματα. Ποιος σου λέω, μα αφού φάγανε ποινή. Τι μου λες, εγώ εκεί ήμουνα. Μα φάγανε ποινή έχει άνθρωποι. Έχει μία στις χίλιες που γίνεται. Εντάξει. Στην Κρήτη όλες οι ταμπέλες είναι σαν σουρωτήρια μακαρόνια. Είναι ένα έθιμο, είναι ένα έθιμο, είναι ένα έθιμο, ναι, μεν, αλλά. Ένα έθιμο, ναι, μεν, αλλά. Το θέμα ξαναλέμε, είχαμε ένα θύμα, ένα παιδάκι που σκοτώθηκε. Και πόσα ακόμα έχουν γίνει έτσι. Βεβαίως, πόσοι τραυματισμοί. Και τα παιδιά θα πούνε, επειδή το κάνω, αυτό κάνει ο Ντένος, γιατί δεν το κάνω κι εγώ. Ας πάρω κι εγώ να ρίχνουμε. Ναι. Μένουμε εδώ, πάμε τώρα γρήγορα, κύριε και κύριοι, πάμε να σας πω.